Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Ένας από τους σημαντικότερους μύθους της αρχαίας Αιγύπτου, ο μύθος της Ίσιδας και της αναζήτησής της για τον Όσιρη, είναι μια ιστορία θανάτου, αναγέννησης, αγάπης, καθώς και της αναζήτησης της γαλήνης που εκφράζει τις πολλές από τις θεμελιώδεις πτυχές της ανθρώπινης ζωής. Οι κύριοι χαρακτήρες του μύθου είναι ο Όσιρις, ο Αιγυπτιακός θεός των νεκρών και της μεταθανάτιας ζωής, και η Ίσιδα, σύζυγος και αδερφή του Όσιρη, καθώς και θεά της μαγείας και της μητρότητας. Στην ιστορία, αναλόγως και την εκάστοτε εκδοχή, εμφανίζονται επίσης ο Ρα, ο θεός του ήλιου, ο Όρος, γιος της Ισίδας και του Όσιρη και θεός των νέων ξεκινημάτων, η Νέφθης, θεά του πένθους, των νεκρικών τελετών και των νεκρών, αλλά και σύζυγος του θεού Σετ, καθώς και ο Σετ, θεός του χάους, αδερφός του Όσιρη και της Ίσιδας και ο κύριος αντίπαλος του Όσιρη στο μύθο. Ο Όσιρις, ο αρχαίος Αιγυπτιακός θεός των νεκρών, πιστεύονταν ότι ήταν το πρώτο όν που μουμιοποιήθηκε. Ο μύθος του Όσιρη αφηγείται τη μυθολογική προέλευση της μουμιοποίησης και της μετέπειτα ιδέας της Ανάστασης ή της μεταθανάτιας ζωής, καθώς και τη σημασία της αγάπης στο αποτέλεσμα της Ανάστασης και του κύκλου της ζωής. Ας πάμε λίγο πίσω και να το πάρουμε από την αρχή. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι είχαν πολλούς μύθους σχετικά με τη δημιουργία του κόσμου. Ένας από τους πιο γνωστούς μύθους δημιουργίας περιλάμβανε την Ενεάδα, μία ομάδα 9 αρχαίων Αιγυπτιακών θεών και θεενών. Ο Άτουμ θεωρούταν ο πρώτος θεός και ο δημιουργός του κόσμου και από τον Άτουμ γεννήθηκε η Ενεάδα. Ήταν σαν μια μεγάλη οικογένεια μαγικών όντων, όπου κάθε μέλος είχε τις δικές του μοναδικές δυνάμεις και ευθύνες. Μαζί, η Ενεάδα διαμόρφωσε την Αίγυπτο σε ένα ξεχωριστό και γεμάτο ζωή τόπο, σύμφωνα με αυτή την εκδοχή. Τώρα, τα παιδιά του Άτουμ ήταν ο Σου και η Τεφνούτ. Ο Σου και η Τεφνούτ γέννηζαν τον Γκέμπ και την Νούτ. Τα παιδιά του Γκέμπ και της Νούτ ήταν ο Όσιρις, η Ίσιδα, ο Σετ και η Νέμφθης. Στο πλαίσιο της ηλιακής κοσμολογίας της Αιγύπτου, ο Όσιρις συγκεκριμένα θεωρούταν ένας από τους πρώτους βασιλείς μιας ενωμένης Αιγύπτου. Η επίγεια και θεϊκή βασιλεία του αναγνωριζόταν μέσα από συγκεκριμένα εικονογραφικά χαρακτηριστικά, όπως το χαρακτηριστικό στέμμα Άτεφ με το ουραίο, το σύμβολο της κόμπρας, καθώς και η κατοχή του ποιμενικού σκύπτρου και του μαστιγίου που κρατά σταυρωμένα πάνω στο στήθος του. Θα έχουμε εικόνες στο βίντεο να τα δείτε. Μετά το θάνατό του, ο Όσιρις απεικονιζόταν ως μουμιοποιημένο σώμα, μουμιοειδής μορφή δηλαδή, με εμφανή τα χέρια και το πρόσωπό του, ενώ το δέρμα του ήταν συνήθως πράσινο ή μαύρο. Τα χρώματα αυτά συνδέονταν τόσο με την Ανάσταση όσο και με τη γονιμότητα. Ποιο θάνατό του θα μου πείτε τώρα και πώς φτάσαμε εκεί. Το όνομα του Όσιρη και οι αναφορές στην μυθολογική του προέλευση εμφανίζονται για πρώτη φορά στα κείμενα των πυραμίδων της ύστερης Παλαιάς Βασιλείας. Ωστόσο, δεν έχει διασωθεί κάποια πλήρης και συνεχής αφήγηση του μύθου. Η πιο ολοκληρωμένη εκδοχή της ιστορίας μας είναι γνωστή μόνο από τον Πλούταρχο, περίπου 120 μετά Χριστό, ο οποίος βασίστηκε σε αρκετές αρχαίες Αιγυπτιακές παραδόσεις που αρχικά ήταν ανεξάρτητες μεταξύ τους. Ακολουθεί μία σύντομη αφήγηση του θανάτου και της επακόλουθης μουμιοποίησης του Όσιρη. Ο Σετ, ζηλεύοντας την ευημερούσα βασιλεία του αδερφού του στη γη, σχεδίασε να τον σκοτώσει καταστρώντας ένα ευφυές τέχνασμα για να τον παγιδεύσει. Κατά τη διάρκεια ενός συμποσίου, ο Σετ προσέφερε ένα υπέροχο σεντούκι σε όποιον μπορούσε να χωρέσει μέσα σε αυτό. Όταν ο Όσιρις ξάπλωσε μέσα στο σεντούκι, ο Σετ και οι συνεργοί του το έκλεισαν απότομα και το έριξαν στον ποταμό Νείλο. Η Ίσιδα, η συντετριμμένη χήρα και αδερφή του Όσιρη, ξεκινά την αναζήτησή της για το σώμα του.
και ανακαλύπτει ότι αυτό είχε ξεβραστεί στις ακτές της περιοχής που ονομάζεται Βίβλος με ύψιλον, όπου ένα δέντρο είχε αναπτυχθεί γύρω του. Παρόλο που ο βασιλιάς της Βίβλου είχε πάρει τον κορμό αυτού του δέντρου και τον είχε χρησιμοποιήσει ως δοκάρι στήριξης για την οροφή του παλατιού του, η Ίσιδα κατάφερε να ζητήσει και να επιτύχει την επιστροφή του. Για την ώρα τουλάχιστον θεωρητικά, γιατί ο Σετ βρήκε τη Λάρνακα αυτή κατά τη διάρκεια μιας νυχτερινής του κυνηγετικής εξόρμησης και, αφού αναγνώρισε ότι περιείχε τον Όσιρη, διαμέλισε το σώμα του σε 14 κομμάτια και τα διασκόρπισε σε ολόκληρη την Αίγυπτο. Όταν η Ίσιδα πληροφορήθηκε τι είχε συμβεί, ζήτησε τη βοήθεια της αδερφής της αλλά και σύζυγο του Σετ, Νέφθης, και οι δύο μαζί ξεκίνησαν την αναζήτηση για να συλλέξουν τα διαμελισμένα μέλη του σώματος του Όσιρη. Είναι η Ίσιδα και η Νέφθης. Έχουν έρθει σε αναζήτηση του αδερφού του Όσιρη, όπως βρίσκουμε στα κείμενα των πυραμίδων, σύμφωνα με τις πηγές. Τώρα, η Ίσιδα και η Νέφθης κατάφεραν να ανακτήσουν όλα τα μέρη του σώματος του Όσιρη, εκτός από το φαλό του, ο οποίος είχε φαγωθεί από ένα ψάρι στην Οξύριγχο. Η Ίσιδα αντικατέστησε μαγικά και ως θεά της μαγείας το χαμένο μέλος του αυτό και στη συνέχεια συνέλαβε έτσι τον γιο τους τον Όρο. Ο θεός Άνουβης ανέλαβε τελικά την ταρήχευση και το τύλιγμα του σώματος του Όσιρη, δημιουργώντας την πρώτη μούμια της αρχαίας Αιγύπτου. Μετά την ταρήχευσή του, ο Όσιρης αποκαταστάθηκε στη ζωή με τη βοήθεια της μαγείας της Ίσιδος. Η τελική του ανάσταση ως θεό του κάτω κόσμου καταγράφεται στα κείμενα των πυραμίδων. Όσιρης, αυτός ο βασιλιάς ζει, δεν είναι νεκρός. Αυτός ο βασιλιάς δεν είναι νεκρός. Δεν έχει χαθεί, αυτός ο βασιλιάς δεν έχει χαθεί. Όλοι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι προσδοκούσαν να αναγεννηθούν στη μεταθανάτια ζωή και να παρουσιαστούν ενώπιον του Όσιρη. Ακολουθώντας το πρότυπο του μύθου του, οι νεκροί ταυτίζονταν ακόμα και με τον Όσιρη και αναφέρονταν ως Όσιρης, παύλα τάδε όνομα του νεκρού, λαμβάνοντας έτσι την ίδια προστασία που είχε προσφέρθει στο Θεό κατά το θάνατό του. Οι μέθοδοι μουμιοποίησης και τα ταφικά τελετουργικά της αρχαίας Αιγύπτου είχαν τις ρίζες τους σε αυτό το αρχέτυπο και σχετίζονται με τις αιγυπτιακές αντιλήψεις για το θάνατο και την αποκάλυψη των μυστηρίων της Ανάστασης. Ο μύθος περιγράφει την άνοδο της Ίσιδας και του Όσιρη στην εξουσία, έπειτα και το θάνατο του Όσιρη από τα χέρια του ζηλόφθονου αδερφού του Σετ και την επερχόμενη ανάστασή του ως απόρρια της βοήθειας της Ίσιδος. Από τη μία, σε μια πιο προσγειωμένη εξήγηση, ο μύθος αυτός προσφέρει μια εξήγηση για διάφορα ιστορικά και φυσικά φαινόμενα, όπως η αύξηση και η μείωση της Ελλήνης, καθώς και η άνοδος και η πτώση της στάθμης του Νείλου. Έτσι, καταφέρει να συνδέσει το πνεύμα και την ουσία της Αιγυπτιακής θρησκείας με την ιστορία της χώρας του Νείλου, αλλά και με την εξήγηση αιτιολόγηση των αντιλήψεων περί μεταθανάτιας ζωής, θέτοντας έναν τόσο σημαντικό θεό στην απαρχή των τεχνικών της μουμιοποίησης και της Αιγυπτιακής μαγείας. Ωστόσο, για μένα προσφέρει και μία άλλη πολύ πιο πνευματική και ταυτόχρονα ανθρώπινη διάσταση που βρίσκω εξαιρετικά όμορφη και ενδιαφέρουσα. Αυτή η διάσταση ξεκινάει με τις πράξεις του Σετ ως απόρρια της ζήλιας του για τον αδερφό του, ενώ ακόμα και η σύζυγος του Σετ, ο οποίος σκότωσε τον Όσιρη, βοηθάει την Ίσιδα στο να σώσει τον τελευταίο αναφερόμενο θεό εδώ. Σαν να μην γίνεται αποδεκτή αυτή η πράξη της δολοφονίας από ζήλια ούτε καν από την ίδια τη σύζυγο του δράστη. Και έπειτα, ενώ ο Όσιρης δεν είναι υπέτειος ουσιαστικά σε τίποτα από αυτά που του συμβαίνουν, σύμφωνα με το μύθο, ωστόσο συμβαίνουν κακά πράγματα ακόμα και στους καλύτερους χαρακτήρες, τα λέγαμε σήμερα, κάτι που διαμορφώνει και τη μοίρα τους. Παρ' όλα αυτά, η μοίρα τους δεν σταματάει σε όσα κακά τους συνέβησαν από ζηλόφθονα ή κακόβουλα άτομα. Η αγάπη και η αφοσίωση
και η επιμονή σε αυτή, όπως απέδειξε έτσι η Ίσιδα για να σώσει τον αγαπημένο της Όσιρη, μπορούν στο τέλος να νικούν. Και πόσο ρομαντικό είναι από τη μία, αλλά και βαθιά πνευματικό νόημα από την άλλη, ότι μία γυναίκα, θεά στην περίπτωσή μας, κυριολεκτικά μάζεψε τα κομμάτια ενός άνδρα για να σώσει όχι μόνο τον έρωτά τους, τη σύνδεσή τους, αλλά και το σώμα του. Πάνω απ' όλα όμως έσωσε την ψυχή του και έτσι έμειναν πάντα, σύμφωνα με το μύθο της Ίσιδος και του Οσίριδος, στην αιωνιότητα για πάντα μαζί. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου έως αυτό το σημείο. Ελπίζω αυτό το βίντεο να το βρείτε ενδιαφέρον και επικοδομητικό και όπως πάντα να μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment, ειδικά αν θέλετε και άλλα βίντεο σαν και αυτό, καθώς και ένα subscribe στο κανάλι Culture Caravan και μέχρι το επόμενο να είστε όλοι και όλες καλά και να αγαπάτε. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο εάν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο σαν γι' αυτό. Μπορείτε επίσης να με ακολουθήσετε και στα social media Facebook, LinkedIn και Instagram που θα βρίσκονται στην περιγραφή και μέχρι το επόμενο να είστε όλες και όλοι καλά.